Λοιπόν, τώρα κυρίες και κύριοι, είμαι εδώ γιατί το στούντιο έχει γεμίσει με παιδιά, νέους θα πω, όχι παιδιά, οι οποίοι έχουν βάλει στόχο και φαίνεται ότι δεν τον έχουν αναβάλει. Έρχομαι εδώ με τον Ανδρέα, γεια σου Ανδρέα, με την Έφη. Έφη, είδατε, πρέπει να κάτσετε έτσι, γιατί έχω τους με τη σειρά. Με την Έφη και την Θεοδώρα Μαρίνα. Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, τα παιδιά θα μας πείτε, έχετε έρθει από το Λύκειο του Κίκου και κάνατε κι εσείς το στίκι που βλέπω να είναι και στις μπλούζες σας. Είσαστε μέρος του Junior Achievement και τι έχετε σκεφτεί, ρε Ανδρέα μου, να κάνετε εσείς και να παρουσιάσετε? Κάναμε το sticky tag, η οποία είναι μια νέα οικολογική κόλλα τύπου tag. Ναι. Και με αυτή μπορείς να κολλήσεις διάφορες αφήσεις, φωτογραφίες και ανακοινώσεις. Αυτό είναι που έχετε εκεί. Αυτό είναι. Έχει μέσα να το δω. Α, ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Ναι, πείτε μου. Έλα, έρχομαι να το πάρω. Ναι. Πες μου τι είναι αυτό. Όπως είναι το άλλο, τέλος πάντων, το πολύ γνωστό, εσείς το κάνατε οικολογικό. Ναι. Μάλιστα. Και γιατί το σκεφτήκατε αυτό, Μαρίνα Θεοδώρα? Θεοδώρα Μαρίνα. Βασικά παρατηρήσαμε ότι τα περισσότερα προϊόντα τύπου tag... Μπορώ, ευχαριστώ. Ναι. Τα περισσότερα προϊόντα τύπου tag ήταν γεμάτα με χημικά, τα οποία είναι ακατάλληλα για τον άνθρωπο. Παιδιά, πρέπει να το κάνω με το σωστό τον τρόπο, συγγνώμη. Άντε, μπράβο. Ωραία. Ναι, παρακαλώ. Ήταν γεμάτα με χημικά, έτσι και εμείς αποφασίσαμε να το αλλάξουμε, να πρωτοτυπήσουμε. Ωραία. Δημιουργήσαμε το στίκι μας, το οποίο είναι μόνο με φυσικά υλικά. Είδατε, άρα δεν υπάρχει περίπτωση που το έκανα με αυτόν τον τρόπο. Μια χαρά, αφού είναι φυσικά υλικά. Από τι υλικά είναι φτιαγμένο, Έφη μου? Έχουμε χρησιμοποιήσει φυσικά υλικά που μπορούν να βρεθούν στην καθημερινή κουζίνα και στα σούπερ μάρκετ. Ναι. Χρησιμοποιήσαμε σαν βάση το αλεύρι. Και για να μην στεγνώνει, το έχουμε αεροστεγώς κλειστό, ώστε να συντηρείται για παραπάνω και να είναι ευκολόχρηστο για όλες τις περιπτώσεις. Άρα τελείως φυσικά τα υλικά που λέτε. Εντάξει, τώρα, να το. Λοιπόν, είναι παιδιά όπως αυτά τα άλλα και βάζεις. Κάνουμε και το show. Έτσι, να το παρουσιάσουμε. Θα το πουλήσουμε, να το πουλήσουμε το προϊόν. Πού να το κολλήσω, ρε παιδιά? Δεν ξέρω από τα φώτα αν άλλαξε τη θερμοκρασία. Ωραία. Να. Ωραία. Είδατε? Την καλύτερη παρουσίαση του προϊόντος σας δεν θα κάνω. Λοιπόν, είναι επαναχρησιμοποιείται ή όχι, Ανδρέα μου? Ενώ ρε παιδί μου τώρα εγώ μπορώ να το βγάλω από την κόλλα ή δεν επαναχρησιμοποιείται? Για κάποιο διάστημα ωρών μπορείτε να το βγάλετε, να το ξαναχρησιμοποιήσετε. Σωστά, βγήκε, έχεις δίκιο, ναι. Αλλά μετά από λίγες μέρες θα στεγνώσει. Για να χρησιμοποιείτε συνέχεια. Δηλαδή, αν θέλουμε να κολλήσουμε κάτι πιο βαρύ, μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε αυτό. Μάλιστα. Λοιπόν, εσύ είσαι ο CEO της εταιρείας. Σωστά. Πάρα πολύ ωραία. Εσύ, Θεοδώρα Μαρίνα μου. Με CFO και Production Manager. Δηλαδή, τι κάνεις εσύ ακριβώς? Αναλάβα τα οικονομικά της επιχείρησης. Σε αυτά που κάνετε και θα παρουσιάσετε, αντιλαμβάνομαι, θα πάτε και στο εξωτερικό, θα συμμετάσχετε ή θα πρέπει πρώτα να περάσετε από την Κύπρο και μετά να φύγετε? Πώς γίνεται η διαδικασία? Προς το παρόν είμαστε στο σημείο που διαφημίζουμε το προϊόν μας. Ωραία. Είμαστε στο διαγωνισμό του Junior Achievement επιχείρησης της χρονιάς. Ναι. Αν περάσετε στο επόμενο στάδιο, μπορείτε να φύγετε, να πάτε και εξωτερικό, ας πούμε. Ωραία. Άρα, τα οικονομικά, εσείς έρχεστε να πείτε, υπάρχει κάποιο budget που πρέπει να μείνετε περιορισμένοι μέσα? Ο διαγωνισμός έθεσε μας κάποιους κανόνες που πρέπει να τηρήσουμε, το budget, ας πούμε, πόσα μετοχές μπορούμε να πουλήσουμε, πόσα λεφτά μπορούμε να έχουμε σαν κεφάλαιο. Μάλιστα. Εμείς, ανάλογα με τις προϋποθέσεις που μας έδωσαν, κάναμε το Το κάνατε, μπράβο. Εσύ τι γράφει πάνω φανέλα σου, ρε Έφη? Εγώ COO της εταιρείας. COO. Ναι. Τι είναι το COO? Είναι Chief Operation Manager, ναι. Βασικά, ελέγχω ότι όλοι είναι στα πόστα τους και δουλεύουν σωστά. Ελέγχεις δηλαδή και τον Ανδρέα και τη Θεοδώρα τη Μαρίνα. Ναι. Όποιος δεν κάνει, πρέπει να κάνετε τη δουλειά σας σωστά. Εσένα ποιος ελέγχει? Ο CEO. Έτσι, είναι καλό να είναι αμφίδρομο. Μπράβο ρε παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να σας ευχηθώ πολύ καλή επιτυχία. Τι comments πήρατε, τι σχόλια έχετε πάρει, Ανδρέα μου, μέχρι στιγμής?
Ως τώρα έχουμε πάρει πάρα πολύ θετικά σχόλια. Είναι καλό γιατί δεν μένει στα χέρια, εγώ θα πω. Να προσθέσω ότι τα υλικά με τα οποία είναι φτιαγμένο Ναι. Είναι μη τοξικά προς τον άνθρωπο, άρα μη τοξικά. Μη τοξικά. Γι' ακίνδυνα. αυτό μετά προσπάθησα να το χρησιμοποιήσω. Δηλαδή, αν πάει ένα παιδάκι να το καταπιεί, θα το πείραξε όσο να το πείραξε ένα μπισκότο. Μάλιστα. Είδατε. Παρά τα υπόλοιπα που είναι γεμάτα χημικά. Παιδιά, να σας ευχηθώ καλή επιτυχία, να είστε καλά. Μπράβο σας. Από την άποψη ότι βάζετε στόχους, δεν κάνετε αναβολές, τα καταφέρνετε και μαζί με τα μαθήματά σας και τα διαγωνίσματα σας, τι ταξίστε. Είμαστε πρώτη ηλικίου. Άρα πολύ διάβασμα, δεν είναι πολύ το διάβασμα. Εσύ Δευτέρα Λυκείου, ακόμα περισσότερο. Και εσύ με Θεοδόρα Μαρινά μου, πρώτη κι εσύ. Λοιπόν, να ευχηθώ πολύ καλή επιτυχία. Μπράβο σας, συνεχίστε να έχετε στόχους. Ό,τι θέλετε. Έχουμε δημιουργήσει 2 εκδοχές του προϊόντος μας. Α, δεν ήξερα αυτά τα κόλπα, γιατί δεν μου τα είπατε. Αυτό που κρατάτε είναι το άχρωμο ναόσμο, το οποίο είναι πιο ευαίσθητους ανθρώπους στις μυρωδιές. Σωστό. Έχουμε δημιουργήσει και με λεβάντα, χρώμα και λεβάντας. Άντε ρε παιδιά, δώστε μου και αυτό. Έλα, μπράβο, δώστε εσύ έτσι. Μπράβο, το οποίο αποθεί έντομα, ειδικά τα κουνούπια, τα οποία έχουμε πρόβλημα στην Κύπρο. Πάρα πολλά μεγάλων και ολόχρονα φέτος, ναι. Χρησιμεύει, ας πούμε, για ένα δωμάτιο το καλοκαίρι, ειδικά που έχουμε ανοιχτά τα παράθυρα, τις πόρτες. Παιδιά, μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Τι είναι στις Τελειανές ευθορείς. Μπράβο. Μπράβο, πολύ ωραίο. Μόνο αυτό και λεβάντα. Σιγά να βγάλετε τις άλλες λεύσεις. Να το προχωρήσετε. Χίλια ευχαριστώ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια, παιδιά. Να είστε καλά.